Ποιες είναι οι μείζονες, οι δύο. Η αιμορραγία και η διαφυγή. Και η διαφυγή. Σωστά. Λοιπόν, πάμε στη. Δύο λεπτά. Θα ψηφίσουν τώρα, να μην δούμε το αποτέλεσμα. Ναι, για κάθε ερώτηση. Αναερώτηση λέει εδώ. Αλλά να μην δούμε το αποτέλεσμα. Και συγκρότητα αξιολογείται. Βάλτε την. Θα έχουμε τις πρώτες βαθμολογίες. Και απαντά τις ερωτήσεις τώρα που θα είστε φρέσκα. Λοιπόν, ψηφίσατε. Ποιος είναι ο νικητής, ο κ. Καραγιάννης, δεν θέλουμε να δείξουμε τώρα τα αποτελέσματα. Για να μην σας επηρεάσει και συμπατικά να ψηφίσετε τον άλλο, να ρίξουμε στο τέλος. Ψηφίσατε. Δεν μπορείτε. Το ερώτημα δηλαδή είναι αν έχει λιγότερες επιπλοκές, έτσι. Το ερώτημα είναι ποιος θα κερδίσει, κύριε Μαργαράκη, αφήστε τα αυτά τώρα. Κάποιος έχει βάλει δάχτυλο σε αυτούς που δεν μπορούν να ψηφίσουν υπέρ του. Μετά στην επόμενη ώρα θα μπορέσουν. Τελειώσαμε. Ωραία, πάμε στη δεύτερη ερώτηση. Τώρα, το δεύτερο, οι επόμενες δύο ερωτήσεις έχουν να κάνουν ουσιαστικά με την ουσία και θα ήθελα να σκεφτείτε τον εαυτό σας. Όχι τον παππού σας, που είναι 90 χρονών, τον εαυτό σας. Έτσι. Γιατί ναι, μεν θα πάρεις ένα ρίσκο στο χειρουργείο και μπορεί να σου πει ο γιατρός ότι ξέρεις κάτι, είναι πιθανότητα να ματώσεις, είναι πιθανότητα να έχεις μια διαφυγή των ουρών και να τα προωθείς λίγο περισσότερο. Όμως, εδώ αυτό που μας ενδιαφέρει είναι, θα υποτροπιάσω. Δεύτερο ερώτημα είναι τι γίνεται με το ογκολογικό, δηλαδή θα ζήσω περισσότερο ή όχι. Άρα λοιπόν ξανά το slide αυτό, αν δείτε, το pointer είναι εδώ, έτσι, λοιπόν, χειρουργικά όρια καταρχάς τα θετικά δεν είναι πολύ συχνά, έτσι, και είναι για συγκεκριμένους όγκους που είναι πιο δύσκολοι. Φαίνεται λοιπόν ότι στο follow-up εδώ έχουμε μια μεγάλη σειρά με σημαντικό follow-up. Όχι βέβαια 10 χρόνια, αλλά είναι μεγάλο το follow-up, ακόμα και 80 μήνες, έτσι. Αρρώστους που έχουν θετικά εγχειρητικά όρια, έτσι, που είχαν θετικά όρια, πόσοι από αυτούς υποτροπιάσαν. Και δείτε εδώ, παραδείγματος χάρη, 57 άρρωστοι με θετικά εγχειρητικά όρια, μόνο 2 υποτροπιάσανε, έτσι. 111 ασθενείς με θετικά εγχειρητικά όρια, μόνο 7 υποτροπιάσανε. Κατά συνέπεια, φαίνεται ότι δεν παίζει σημαντικό ρόλο, τουλάχιστον για τους όγκους που δεν είναι και υψηλού grade, έτσι, που είναι και πιο συχνά, και βλέπουμε ότι πιθανότατα ο χειρουργικός, το θετικό εγχειρητικό όριο δεν παίζει κάποιο ρόλο στην επιβίωση στη συνολική. Έχει βρεθεί αυτό σε μια μεγάλη πολυκεντρική μελέτη, έτσι, και αυτό πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας στο τι θα κάνουμε όταν, έτσι, έχουμε ένα θετικό όριο. Συνήθως τους παρακολουθούμε αυτούς τους αρρώστους, δεν τους κάνουμε τίποτα. Η πιθανότητα να υποτροπιάσουν κλινικά είναι πολύ πολύ μικρή. Και γι' αυτό αρκεί να έχουμε ένα ελάχιστο αρνητικό όριο για να είμαστε ασφαλείς. Αλλά ακόμα και αν έχουμε θετικό εγχειρητικό όριο, αν είναι μικροσκοπικό τουλάχιστον, αυτό δεν φαίνεται να παίζει κάποιο ρόλο. Τώρα, είπαμε ναι μεν, το δέχομαι, έχει morbidity περισσότερο, είναι πολύ πιθανό να ψηφίσατε αυτό, σαφώς και έχει λιγότερες επιπλοκές η κρυοθεραπεία. Απ' την άλλη πλευρά όμως, έτσι, ενώ οι επιπλοκές είναι διπλάσιες, τα ογκολογικά αποτελέσματα έχουν μεγάλη διαφορά. Η λαπαροσκοπική κρυοθεραπεία έχει μια τοπική υποτροπή που φτάνει το 11%. Έτσι. Ενώ η μερική νεφρεκτομή, είτε γίνεται ρομποτικά είτε λαπαροσκοπικά, ακόμα και ανοιχτά, η υποτροπή είναι της τάξης το 2%. Αυτό υποδεικνύεται και σε μια πάλι μετανάλυση, το έχουμε ξαναδείξει αυτό το slide και σας το ξαναφέρνω για να το εμπεδώσετε και σε αυτό στηρίζομαι, έτσι. Τοπική υποτροπή στη μερική νεφρεκτομή 2,6%, στη κρυοθεραπεία 4,6% το διπλάσιο, δεν θα συζητήσω για ρεφ, 11,7% υποτροπή. Δηλαδή, relative έχει 18 φορές μεγαλύτερο κίνδυνο να έχεις μια τοπική υποτροπή με το ρεφ, έτσι, και 7,5% περισσότερο κίνδυνο να έχεις με την κρυοθεραπεία. Κάνεις την κρυοθεραπεία, πώς ξέρεις ότι έχεις καταρχάς, δεν έχεις υποτροπή ή ότι έχεις υποτροπή. Υπάρχουν προβλήματα, εμείς το ξέρουμε. Εμείς βγάζουμε τον όγκο και ξέρουμε, έχουμε θετικό όριο, ασχέτως αν δεν παίζει και πολύ μεγάλο ρόλο. Τώρα ξέρω ότι θα ενημερώσω τον άρρωστό μου. Εδώ βλέπετε υπάρχουν προβλήματα στο πώς θα διαγνώσουν και τι θα πούνε. Υπάρχουν περιστατικά που έχουν πρόσβληση και γραφικού στην αξονική χωρίς υπολοιπόμενο όγκο.
Οπότε πάνε και τρώνε, χάνουν τον νεφρό του, τζάμπα και βερεσέ ή υποβάλλονται σε μια πολύ δύσκολη μερική νεφρεκτομή. Υπάρχει και άλλο πρόβλημα. Υπάρχουν περιστατικά τα οποία νομίζουμε ότι δεν έχουν υποτροπή. Έτσι. Υπάρχουν περιστατικά δηλαδή που δεν προσλαμβάνουν σκιαγραφικό, γιατί έτσι ο ακτινολόγος σου λέει αν υπάρχει όγκος μετά από μια ablative θεραπεία. Ενώ και σου λέει ότι δεν υπάρχει τίποτα, δεν υπάρχει πρόσληψη σκιαγραφικού, ενώ όγκος έχει βρεθεί σε εργασίες ότι υπάρχει στη βιοψία μετά. Κατά συνέπεια, λίγο η παρακολούθηση για να ξέρουμε αν έχουμε υποτροπή στις ablative procedures δεν είναι τόσο ξεκάθαρη και έχει πολλά προβλήματα και χρειάζεται σαφώς βελτίωση. Να πάμε στις δικές μου διαφάνειες. Γιάννη, ευχαριστώ. Ή να κάνουμε και τον κόλλο. Κύριος Χατζηχρήστου, όχι. Ο κύριος Χατζηχρήστου, πώς το λένε, είπε. Δεν σε συμφέρει αυτό εννοώ. Έτσι, μην τρελαθούμε. Δεν τον συμφέρει. Ο κύριος Χατζηχρήστου δεν ήταν προηγουμένως εδώ. Τον ευχαριστώ πολύ που με βάζει κάθε φορά να κάνω το πιο δύσκολο, κύριε Χατζηχρήστου. Κάνετε ότι δεν ακούτε, δηλαδή. Καλημέρα σας. Λοιπόν, τοπική υποτροπή, αντιμετώπιση. Θέλω να είστε πολύ προσεκτικοί και όχι άδικοι. Ο Γιάννης μας είπε, αλλά τελικά δεν μας είπε τι είναι πιο σημαντικό, Γιάννη, το αν έχω ένα χιλιοστό ή το αν έχω τελικά θετικά ή αρνητικά. Και αν δείτε το consensus του 11 από την Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας, οι άρρωστοι οι οποίοι έχουν θετικά εγχειρητικά όρια πρέπει να τους παρακολουθείτε, γιατί μπορεί να έχουν τοπική υποτροπή ή disease progression. Και αυτό είναι το τελικό consensus. Άρα, πρώτο το κρατούμενο. Δεύτερο το κρατούμενο. Δεν μας το είπε ο κ. Βαρκαράκης, το απέκρυψε. Τελικά τι παίζει ρόλο, το λίγο ή το πολύ θετικό εγχειρητικό όριο. Τι σημαίνει θετικό εγχειρητικό όριο? Γιατί αν έχετε extensive θετικό εγχειρητικό όριο, πάλι το consensus είναι ότι πρέπει ή να ξαναπάτε να κάνετε μερική νεφρεκτομή, είτε να κάνετε ριζική νεφρεκτομή στον άρρωστο. Ή θα έλεγα εγώ, ελάτε σε μένα να κάνετε κράιο μετά. Και τελικά, αυτό που πάλι δεν είπε ο κ. Βαρκαράκης από πρόσφατη δημοσίευση στο Journal of Urology είναι ποιοι είναι οι παράγοντες εκείνη μετά σε πολυπαραγοντική ανάλυση, πολυκεντρική μελέτη, που θα επηρεάσουν την τοπική υποτροπή. Μεταξύ των άλλων και τα θετικά εγχειρητικά όρια με στατιστικά σημαντική διαφορά. Άρα, μάλλον παίζει κάποιο ρόλο για την τοπική υποτροπή αν θα έχει θετικό εγχειρητικό όριο. Και βέβαια, αυτοί οι άρρωστοι από την ίδια μελέτη, κάποιοι από αυτούς τους αρρώστους πεθάνανε, θα το συζητήσουμε και αργότερα, και κάποιοι αντιμετωπιστήκανε πιο επιθετικά. Του 899. Να πάμε πίσω, δεν είναι ακριβώς οι 9, είναι από αυτούς που κάνανε τοπική 6. Υποτροπή από τους 20, Γιάννη. Αλλά θα το συζητήσουμε. Άρα δεν είναι από τους 809, είναι από τους 20 που κάνανε τοπική υποτροπή. Έτσι, μην, για να είμαστε ειλικρινείς, γιατί μιλάμε για την τοπική υποτροπή, όχι επί το σύνολο των αρρώστων. Τώρα, ο Γιάννης είπε δεν μπορούμε να ξέρουμε τι γίνεται. Και γι' αυτό το λόγο το πρωτόκολλο έχει αλλάξει. Δεν είναι μόνο η αξονική τομογραφία. Αυτό, όταν υπάρχει αμφιβολία, είναι με τη βιοψία. Και όταν έχεις μια βιοψία, τότε μάλλον θα προχωρήσεις ξανά σε κράιο. Ή σε μερική νεφρεκτομή, ή σε ριζική νεφρεκτομή, το συζητάς όπως είπε ο κύριος Καραγιάννης. Και για το ablative και τις υποτροπές, ναι, αλήθεια είναι ότι στην αρχή με το RF βρέθηκε ότι έχουμε περισσότερα ζωντανά καρκινικά κύτταρα. Και από αυτή τη μελέτη που είναι κάπου το 2006-2007, σίγουρα ξεσηκώθηκε άλλο. Και λέμε τι κάνουμε εδώ, αφήνουμε πίσω καρκινικά κύτταρα. Ναι, η μελέτη βασίστηκε σε 13 ασθενείς. Αν δείτε νεότερες μελέτες σε μεγαλύτερους ασθενείς, η βιοψία πριν από το πρώτο χρόνο δεν είναι αξιόπιστη και στις βιοψίες μετά από το RF, μετά από ένα χρόνο, δεν βρέθηκε κανένα κύτταρο το οποίο να είναι ζωντανό. Και στην κράιο υπάρχουν μελέτες που λένε ότι μόνο σε λίγα περιστατικά βρέθηκε, σε ένα περιστατικό βρέθηκε να υπάρχει ζωντανό κύτταρο, αυτό υποβλήθηκε σε μερική νεφρεκτομή και τελικά δεν βρέθηκε όγκος. Σαφέστατα, άμα δει κανείς και τη μετανάλυση, την οποία τη δείξω και εγώ μετά, οι ablative έχουν περισσότερες τοπικές υποτροπές. Ποιοι όμως όγκοι θα υποτροπιάσουν, και το ερώτημα είναι να μην αδικείται μία μέθοδο, να μην την αδικούμε γενικότερα εμείς τη μία μέθοδο, την οποία ήρθα να υποστηρίξω. Σίγουρα βάλανε στο ίδιο καλάθι των μεταναλύσεων πολλά διαφορετικά πράγματα. Βάλανε μεγάλους όγκους που τους είχαν κάνει με το RF ή το κράιο. Βάλανε όγκους που ήταν κοντά στην πύλη. Σήμερα ξέρουμε ότι έχει πιο συγκεκριμένες ενδείξεις. Βάλανε αρρώστους που τους κάνανε είτε με το κράιο είτε με το radio frequency, αλλά το re-ablation σε αυτούς τους αρρώστους διαφέρει. Με το κράιο είναι λιγότερο. Επομένως, μπορούμε να συγκρίνουμε αν είναι ομοιογενή πράγματα. Η προσπέλαση, αν την κάνεις λαπαροσκοπικά από ότι την κάνεις διαδερμικά, σίγουρα έχεις μεγαλύτερο re-ablation. Αυτό σημαίνει ότι έχεις καλύτερο αποτέλεσμα, τουλάχιστον για την τοπική υποτροπή. Ο γιατρός, όταν την κάνουμε εμείς σαν ουρολόγοι, υπάρχουν μελέτες που λένε ότι μάλλον κάνουμε καλύτερη δουλειά.
Και τελικά παίζει ρόλο η τεχνική. Ναι, η απάντηση είναι ότι αν έχεις πλοηγούς για να κάνεις το RF σου ή το κράιο σήμερα, ή αν κάνεις στερεοτακτική κρυοθεραπεία, δεν είναι το μέλλον, είναι το παρόν. Μάλλον θα έχεις λιγότερο τοπικές υποτροπές. Μάλλον. Αντιμετώπιση. Τελικά, okay, έχουμε μεγαλύτερο ποσοστό, όπως είπε ο κύριος Βαργαράκης, αλλά τελικά αυτούς τους αρρώστους τι θα τους κάνουμε, πόσοι από αυτούς, και το ογκολογικό θα το συζητήσουμε στην αμέσως επόμενη ερώτηση, πόσοι από αυτούς τους αρρώστους καταλήξανε στο να έχουν νεφρεκτομή, κανένας. Στο cryo ablation, πόσοι από αυτούς τους αρρώστους καταλήξανε να έχουν νεφρεκτομή, στο χρονικό διάστημα στο οποίο παρακολουθήθηκαν, το οποίο πραγματικά δεν είναι το μέγιστο. Πιθανόν δεν είναι σαν τη μερική νεφρεκτομή, αλλά μήπως την αδικούμε το ablative, μήπως πρέπει να περιμένουμε λίγο παραπάνω και να συγκρίνουμε συγκεκριμένα αποτελέσματα. Επομένως δεν είναι τόσο κακό ακόμα και στην τοπική υποτροπή, δεν σημαίνει απαραίτητο ότι θα πάνε σε χειρότερο αποτέλεσμα. Λοιπόν, ψηφίζουμε. Κάποιοι που δεν έχουν ψηφίσει. Είσαστε όλοι online, έχει κάποιος πρόβλημα. Έχουμε να ξέρετε ότι θα δείτε ότι υπάρχουν δύο γραμμ� ειδικά για το σχολείο, οπότε όπου έχετε φαίνεται το σήμα, φαίνεται στο ποτέ ποταλιά. Έτσι και έχουμε φέρει 12 γραμμές. Λοιπόν, δύο έχει χοτέλ ποταλιά. Επίσης, χωρίς ο κ. Βαργαράκης μου ζητάει να επηρεάσει, δεν ξέρω πώς θέλει να επηρεάσει. Εγώ τους είπα στην αρχή, ξεκίνησα. Αν ήταν οι ίδιοι, τι θα κάνανε. Τον παίζω επιθετικά τώρα. Ορίστε, έχω πείσει τον κύριο Καραγιάννη, άρα. Και ο Σαλεβιζάτος αντιστέκεται ακόμα. Κύριε Σπάρχο, είσαστε έτοιμος. Ψηφίσανε, νομίζω. Έχω ψηφίσει, για δεύτερη. Γιατί μόνο 39 για την πρώτη. 39 για την πρώτη και 33 για την δεύτερη. Ψηφίστε λίγο, σας παρακαλώ. Δηλαδή μπορεί να ξαναψηφίσουν για την πρώτη όσοι δεν ψήφισαν. Αν κάποιος ψηφίζει δύο φορές, φαίνεται. Εγώ μπορώ να πω στο καλύτερο. Αν είσαι μπορούμε να δώσουμε να απαντάμε τις ερωτήσεις του που είδα το καλύτερο. Όταν δείχνει τις μπάρες σημαίνει ότι έχουν ψηφίσει και σκόπο. Δεν έχουν γίνει μόνο κατευθείαν μπάρες της προφορίας, δεν κάθε φορά που ψηφίζει κανείς, βγάζει το τότε αποτέλεσμα. Άλλο δίνει σε μένα, άλλο δίνει στους άλλους που ψήφισε πιο ύστερα. Έλα, να δείξουμε αποτέλεσμα. Όχι, δεν έχουμε τελειώσει ακόμα. Για να μην είμαστε άδειοι. Τον κύριο Βαργαράκη. Είστε ένα-ένα πάντω, έτσι. Ακόμα σε πίσω. Η ουσία ποια είναι. Η ουσία είναι να έχουμε θετικό όριο ή όχι. Πολύ πιο συχνά. Λοιπόν, προχωράμε. Προχωράμε, ναι, βεβαίως. Ωραία, προχωράμε και εσείς μπορείτε να συνεχίσετε να ψηφίζετε. Λοιπόν, πάμε στην τρίτη ερώτηση. Το home public είσαστε. Public conference. Public. Conference public. Ψηφίζουμε πάντα με τη βιβλιογραφία, παιδιά, όχι με αυτό που πιστεύετε μόνο. Το λέω για να μην στεναχωρηθούμε.
Προσπαθεί να επηρεάσει. Λοιπόν, να αρχίσουμε. Γιάννη, τι λες, να αρχίσουμε. Λοιπόν, κάποιος συνάδελφος μου λέει, τώρα ακούω προσφορές. Επομένως, καταλαβαίνετε ότι είμαστε σε κρίσιμο σημείο. Η ουσία είναι ποιος έχει πιο πολλά... Αυτό είναι το δικό μου, βάλτε του κυρίου Βαργαράκη. Θες να κάνεις εσύ, να ξεκινήσεις μια φορά, γιατί... Είμαι σε δυσμηρή θέση. Είσαι εκτός έδρας ή εντός, μάλλον, εντός είσαι. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε λοιπόν το τρίτο και το τελευταίο. Τοπική υποτροπή, για να ξαναγυρίσω και στο προηγούμενο, τοπική υποτροπή είναι σαφές ότι έχει περισσότερο, έτσι, περισσότερο μεταμπλέτιβ. Τώρα τι σημαίνει αυτό, τουλάχιστον φαίνεται ότι στη μερική είναι φρεκτομή. Ξέρουμε ότι ίσως δεν παίζει κάποιο ρόλο. Στην εξάχνωση δεν είμαστε ακόμα σίγουροι, δεν υπάρχουν μελέτες καθόλου, έτσι. Και καλά λέει ο κ. Σκολαρίκος να στηριχτείτε στη βιβλιογραφία, γιατί στην εξάχνωση δεν υπάρχει πολλή βιβλιογραφία και το level of evidence θα δείτε ότι είναι σχεδόν ανύπαρκτο. Ας δούμε τα ογκολογικά αποτελέσματα. Γενικώς, η μερική νεφρεκτομή σε όλα αυτά τα χρόνια δείχνει ότι έχει, γιατί και υπάρχει η μερική νεφρεκτομή, ανοιχτή μερική νεφρεκτομή που γίνεται πάρα πολλά χρόνια τώρα. Έτσι, έχει σταθερά πολύ καλά ογκολογικά αποτελέσματα, έτσι, και θεωρείται ως τώρα η στάνταρ θεραπεία για περιφερικούς όγκους που είναι κάτω από 4 εκατοστά. Βλέπετε ότι τα ποσοστά επιβιώσεως, τα disease specific survival, είναι πάρα πολύ ψηλά, σχεδόν όλα πάνω από 90. Είπαμε ότι οι εργασίες αυτές, το κύριο χαρακτηριστικό τους είναι ότι υπάρχουν, έχουν μακρύ follow-up, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, όπως είπαμε, για τον καρκίνο του νεφρού εν γέννη. Χρειάζεται να έχεις μακρύ follow-up για να ξέρεις αν είναι τα ογκολογικά σου έχουν διάρκεια. Έχουν διάρκεια και εξάλλου, εάν δούμε όταν το follow-up γίνει λίγο μακρύτερο, τουλάχιστον στην κρυοθεραπεία που θεωρείται και καλύτερη από τις μεθόδους εξάχνωσης, βλέπουμε ότι το disease specific survival από 81%, που και αυτό δεν είναι πολύ καλό στην πενταετία, φτάνει το 78, πέφτει ακόμα περισσότερο, έτσι, στη δεκαετία. Άρα, κατά κάποιο τρόπο, οι εργασίες που υπάρχουν και υποστηρίζουν τη μερική νεφρεκτομή για τον ογκολόγη τους, αποτέλεσμα παρουσιάζει ένα μακρύ χρόνο follow-up. Και όταν στις συγκριτικές μελέτες, έτσι, εδώ μας δείχνει ότι η υποτροπή, έτσι, είναι πολύ μικρότερη. Φανταστείτε λοιπόν να ήταν και οι ομάδες που συγκριθήκαν, βέβαια είναι ανώμιες, φανταστείτε οι ομάδες να ήταν ίδιες. Εδώ οι ομάδες είναι νέοι άρρωστοι, μεγαλύτεροι όγκοι. Για όλους ξέρουμε ότι έχουν καρκίνο. Ενώ εδώ τα αποτελέσματα που θα σας παρουσιάσει ο κ. Σκολαρίκος, ένα μεγάλο μέρος, λόγω του ότι είναι μη διαγνωστικές οι βιοψίες, ένα μεγάλο μέρος έχουν άγνωστη παθολογία. Δεν ξέρουμε δηλαδή αν ήταν όγκοι. Άρα λοιπόν μέσα σε αυτά τα αποτελέσματα, έτσι, στις επιβιώσεις των όγκων αυτών και στην επιτυχία της κρυοθεραπείας και RF, υπάρχουν και καλοήθεις όγκοι. Οι οποίοι βεβαίως έτσι και αλλιώς από μόνοι τους δεν θα κάνουν ποτέ τίποτα. Είπαμε λοιπόν ότι η βιοψία είναι μια διαγνωστική, γι' αυτό υπάρχει το προηγούμενο πρόβλημα και βεβαίως δεν γνωρίζουμε το grade. Το grade είναι που παίζει μεγάλο ρόλο και αυτό θα μας δώσει πληροφορίες. Και γιατί είναι πολύ σημαντικό, το παρουσιάσαμε και προηγουμένως, όγκοι, οι οποίοι ουσιαστικά αυτό είναι το μέγεθος το οποίο θα κάνουμε ablation, έτσι, 1 με 4 εκατοστά, βλέπετε ένα 16% των ασθενών θα έχει, είναι high grade και αυτοί του high grade μπορεί να δώσουν μεταστάσεις, έτσι. Είναι λοιπόν σημαντικό να ξέρουμε με τι όγκο έχουμε να κάνουμε, να ξέρουμε τον υπότυπο, να ξέρουμε ότι έχουμε όγκο και να ξέρουμε βεβαίως και το grade. Και αυτό παίζει ρόλο στην βιοψία. Εγώ θα ήθελα και κάτι άλλο να σας δώσω, τουλάχιστον να το έχετε υπόψη σας όταν θέλετε να κάνετε RF κρυοθεραπεία σε συγκεκριμένους αρρώστους. Πολλά στηρίζονται στην αξονική τομογραφία. Η αξονική τομογραφία, ξέρουμε όλοι, πάμε και βάζουμε τα βελάκια και ο ακτινολόγος μπορεί να βάλει το βελάκι λίγο πιο μισό χιλιοστό πιο πέρα και να σου αλλάξει λίγο το μήκος, έτσι, υπάρχουν η διάμετρη στην αξονική τομογραφία μπορεί να παίζουν και στο μισό εκατοστό, στα 2-3 χιλιοστά. Δείτε τι μεγάλη διαφορά σε όγκο, γιατί ο όγκος είναι τρισδιάστατος, δεν είναι δυσδιάστατος. Δείτε λοιπόν
ένας όγκος που είναι 2x2, αυτός είναι ο όγκος 4,3, έτσι. Και δείτε ένας όγκος που είναι 3x4, πόσο διαφορετικός είναι, πόσο μεγαλύτερο όγκο πρέπει να κάψετε, έτσι, ή να βγάλουμε εμείς και με τι διαφορετικό όγκο έχουμε να κάνουμε. Άρα λοιπόν, προσοχή στις αξονικές τομογραφίες. Και αυτό βεβαίως, δείτε τι διαφορά έχει ένας όγκος κάτω από 2 εκατοστά σε σχέση με αυτόν που είναι 3 με 4, που είναι η πλειονότητα των όγκων που αντιμετωπίζουμε. Δείτε, πταυ 3, καλά, grade 3 σαφώς μεγαλύτερο, διπλάσιο σχεδόν. Δείτε, πταυ 3, τετραπλασιάζεται σχεδόν η πιθανότητα να είναι πταυ 3 και μεταστάσεις διπλάσιες. Κατά συνέπεια, προσοχή και στον όγκο. Δεν είναι όλοι οι όγκοι το ίδιο όταν θα κάνουμε RF. Και να τελειώσω με τα guidelines που λένε, ξέρω, υπάρχει τουλάχιστον grade of recommendation. Το level of evidence είναι χαμηλό, είναι στο 3, αλλά έχει grade of recommendation είναι B. Low stage tough 1 πρέπει να υποβληθούν σε nephron sparing surgery, σε μια μερική νεφρεκτομή, ενώ η μικρή νεφρή με significant comorbidity είναι μια εναλλακτική, έτσι, η κρυοθεραπεία και η RF, με level of evidence πάλι όμως C. Έτσι. Αυτά είναι τα guidelines, για μια και αναφέρθηκε ο κ. Σκολαρίκος, του 2013. Και εγώ θα ήθελα, για να είμαστε δίκαιοι, δεν είναι να κερδίσει κάποια τεχνική, πρέπει να υπολογίσουμε ποιον άρρωστο, για ποιον άρρωστο συζητάμε. Έτσι. Γιατί πρέπει να ασχοληθούμε με δύο πράγματα, το ογκολογικό μας αποτέλεσμα και τις επιλογές που μπορεί να έχει ο άρρωστος. Μας ενδιαφέρει, δεν είναι ίδιος αυτός ο άρρωστος εδώ που πιθανότατα θα ζήσει αρκετά χρόνια και δεν έχει προβλήματα υγείας και ας είναι λίγο μεγάλος, με αυτόν εδώ τον άρρωστο, που ο οποίος πιθανότατα να μην μπορεί να ανοιχτεί τις επιλογές. Κανσέβαια, εγώ πιστεύω ότι δεν είναι μία από τις δύο μενέτες. Το βασικό στον καρκίνο του νεφρού και τη μικρή νεφρική μάζα είναι να διαλέξουμε το σωστό άρρωστο για τη σωστή τεχνική. Όπως όλα τα πράγματα δηλαδή. Ευχαριστούμε, Γιάννη. Μπορώ να έχω τις δικές μου διαφάνειες. Ογκολογικό αποτέλεσμα σημαίνει πόσο θα ζήσουμε τελικά. Το overall survival. Αυτό σημαίνει ογκολογικό αποτέλεσμα. Για να είμαστε ειλικρινείς. Επομένως, θα προσπαθήσω να σας πω ορισμένα πράγματα. Πώς. Το cancer specific survival. Και αυτό θα συζητήσουμε. Αλλά δεν είναι το endpoint αυτό όμως. Τελικά. Το τελικό endpoint των ογκολογικών μελετών είναι το overall survival. Όχι το cancer specific survival, πιο δυνατό είναι το overall. Λοιπόν, ογκολογικό αποτέλεσμα. Στη διαφάνεια αυτή βλέπουμε ότι ένας μεγάλος άνθρωπος, μάλλον αυτό που είπαμε και αυτό που τελικά συμφωνούμε με τον Γιάννη, είναι ότι μπορεί να κινδυνεύει περισσότερο από άλλα πράγματα παρά από τον καρκίνο του. Και τον τρέχω. Αλλά για κοιτάξτε μια δημοσιευμένη το Δεκέμβριο, μεγάλο database, πραγματικά η μερική νεφρεκτομή θα επηρεάσει το overall survival. Όλοι νομίζετε ναι, αλλά δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. The survival benefit, όσο περνάνε τα χρόνια, στα 5 και στα 10 χρόνια, ανεξάρτητα της ηλικίας, σβήνει. Και αυτό είναι Δεκέμβριο του 2012 από το CIS, το J.E. Roll. Είναι πολύ σημαντικό, δεν είναι τόσο απλό, αλλάζει δεδομένα και νομίζω ότι θα σταθούμε και λίγο παραπάνω. Ογκολογικό αποτέλεσμα. Για κοιτάξτε. Cancer specific survival. Κοιτάξτε ποσοστά που λέει και ο Κωνσταντίνος. Πολύ ψηλά. Και δεν το λέω εγώ, παιδιά. Ποιος το λέει. Για κοιτάξτε ποιος το λέει. Δεν το λέω εγώ. Για δείτε το λίγο καλύτερα. Και ξέρετε τι λέει ο κ. Βαγαράκης. Cancer specific survival 96%. Να σταματήσω ή θέλετε να συνεχίσω κι άλλο. Δεν το λέω εγώ. Ο Γιάννης το λέει. Και προχωράμε. Στο κράιο. Στο κράιο λοιπόν το ίδιο. Ναι, λίγο follow-up. Αλήθεια είναι. Δεν πάω από ψέματα, αλλά όπως είπα δεν είναι μια ενιαία. Και επίσης επειδή έδειξε αυτή τη διαφάνεια λίγο διαφορετικά, μας έδειξε το disease free survival στο 78%. Το disease specific είναι μεγαλύτερο. Είναι καλό. Είναι μεγαλύτερο. Το overall σας το έδειξα προηγουμένως. Και τελικά, τι δείχνουν οι μεταναλύσεις. Κοιτάξτε, αυτή είναι μια μετανάλυση και το συμπέρασμα που την έδειξε και ο Γιάννης είναι ότι μάλλον δεν υπάρχει και ιδιαίτερη διαφορά. Και για κοιτάξτε όταν συγκρίνουμε λαπαροσκόπη κράιο με partial nephrectomy και αυτή είναι η μετανάλυση του κλάτε στην οποία στηρίχθηκε ο κ. Βαρκαράκης. Αλλά αν τη δούμε όμως πραγματικά
κοιτάξτε, είναι υπέρ της μερικής νεφρεκτομής, σας είπε. Γιατί? Γιατί το local progression που ψηφίσατε όντως είναι στατιστικά σημαντικό. Αλλά οι μεταστάσεις δεν είναι καθόλου στατιστικά σημαντικές. Άρα εκεί δεν υπερτερεί. Μπορεί σαν ογκολογικό αποτέλεσμα να λέμε στη μερική νεφρεκτομή, αλλά όχι για τις μεταστάσεις. Και επειδή τελείωσε ο Γιάννης με τα guidelines, μπείτε τώρα όσοι έχετε τους υπολογιστές σας και δείτε αυτή την ιστοσελίδα που είναι τα guidelines του 13 και δείτε αυτή τη μελέτη στην οποία βασίζονται, που είναι αυτή η μελέτη που έρχεται από Cochrane μετα-ανάλυση. Και τι λέει αυτή η μελέτη? Αυτό είναι το συμπέρασμά της. Και για όσους δεν προλαβαίνουν να το διαβάσουν, λέει ότι δεν μπορούμε να πούμε ποιος έχει καλύτερο ογκολογικό αποτέλεσμα μεταξύ του ενός και του άλλου, για να είμαστε δίκαιοι, αλλά όχι ότι το κράιο έχει χειρότερο αποτέλεσμα ογκολογικό. Σας ευχαριστώ πολύ. Ψηφίστε, αλλά μην ανακοίνωσετε ακόμα το αποτέλεσμα. Εγώ καταρχήν θέλω να συγχαρώ τους δύο μιλητές, γιατί η προσπάθεια το να παρουσιάσεις μια τέτοια παρουσίαση είναι υπερβολικά δύσκολο, δεν είναι καθόλου εύκολο. Άλλο να πάρεις ένα θέμα και να το πάρεις και να το τρέχεις, και άλλο να κάθεσαι να κάνεις μια τέτοιου είδους αντιπαράθεση. Και δεν είναι αντιπαράθεση το ίδιο θέμα, να πούμε κρυοαμπλήσιο, ένας να μιλήσει υπέρ και ο άλλος μόνο κατά, αλλά είναι δύο τελείως διαφορετικά πράγματα. Πράγματι σας συγχαίρω, άσχετα από το αποτέλεσμα το οποίο θα βγει, εγώ σας βγάζω ισόπαλους σαν διαιτητής, γιατί η προσπάθεια που κάνετε να μας πείσετε ήταν πάρα πολύ καλή. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Και την επόμενη φορά ακόμα καλύτερα. Να δούμε το αποτέλεσμα, γιατί πρέπει να έχουμε ένα consensus take home message, έτσι, γιατί έχουμε το χρόνο για να κάνουμε το take home message μετά. Είμαστε έτοιμοι να δούμε το αποτέλεσμα. Έχουμε χρόνο, ένα τέταρτο ακόμα. Το δεύτερο γύρο. Πρώτος γύρος ο κύριος Κολαρίκος, 67-33. Δεύτερο γύρο ο κύριος Βαρκαράκης, 61-39. Τώρα ψηφίζουν τον τρίτο. Η αγωνία, 1-1 το σκορ, στον τρίτο γύρο. Καμία αγωνία. Πιστεύω ότι σαν άξιοι και οι δύο, πάρα πολύ καλή. Κάνει μερικές ή ακράγω. Αυτό πρέπει πραγματικά να ευχαριστήσω τον κύριο Χατζηχρήστου για μία ακόμα φορά που με βάζει να πω πράγματα τα οποία δεν κάνω τόσο πολύ συχνά. Παρ' όλα αυτά πρέπει να πω, πριν δούμε την ψηφοφορία, συγγνώμη, μην τη δείξετε ακόμα, ότι μέσα από αυτή τη... μου το κάνει κάθε χρονιά. Δεν ξέρω γιατί το κάνει, ποιο είναι το σκεπτικό του, αλλά πρέπει να ομολογήσω ότι μαθαίνω τόσα πολλά πράγματα για τεχνικές, πράγματα, χειρουργικές, ογκολογικά αποτελέσματα, τα οποία και εγώ ίδιος δεν ήξερα και πιθανόν μέσα μου να πίστευα, έλα μωρά τώρα, τι είναι αυτά τώρα, άστο, μην το συζητάς. Και μάλλον βγαίνω πιο κερδισμένος, για να είμαστε ειλικρινείς. Μα ούτως ή άλλως, αφισβητώντας τον εαυτό σου ή το υπάρχον, αυτό δεν είναι το μυστικό της έρευνας. Πας μπροστά. Λοιπόν, το τρίτο, το πήρε ο κύριος Βαρκαράκης. Λοιπόν, 2-1, συγχαρητήρια, ήταν εξαιρετικό. Λοιπόν, take home message, κύριε Καραγιάννη. Take home message. Να το πω εγώ, με ένα περιστατικό, ας πούμε, που να μου πείτε ακριβώς τι να τον κάνω. Είμαστε στο μέσον. Ίσως έχω κάνει μισό λάθος. Λοιπόν, ασθενής έρχεται στο ιατρείο μου για να προσπαθούμε να κάνουμε παιδιά, από τα 37 του κάνει στο 41 του παιδί. Και στα 43 του αισθάνεται ένα αίσθημα βάρους, κάνει ένα υπέρηχο και διαπιστώνεται τελικά με εξονική αμφωτερόπλευρος καρκίνος του νεφρού. Μου λέει σώσε με, μου έκανε στο παιδί να μην φύγω, να τα μεγαλώσω. Λοιπόν, μερική νεφρεκτομή στον ένα τον νεφρό, για έναν όγκο γύρω στα 4, έτσι, είναι πολύ καλά τώρα, και στον άλλον είναι κάτω από 100, ένα μισό εκατοστό το δίνουμε και τα λοιπά, ένα πολύ μικρό. Λοιπόν, και προσέξτε, 43. Τι ιστολογικός τύπος? Θυμάσαι, ο Γιάννης Σοκολάκης, θυμάται? Δεν το θυμάσαι.
θυμάμαι και εγώ τώρα γιατί είχε αρκετή σημαίνει. Εκκλήρωσε το οποίο πεθαίνω να εκκλήρωσε. Ναι, πρέπει να εκκλήρωσε. Δες έλεινε, έτσι, έτσι ναι. Τώρα για να μην κάνω λάθος. Γιατί έχει πριν από 4 μήνες πώς, δεν ήτανε. Λοιπόν, τι να το κάνουμε αυτόν τον άνθρωπο. Εντάξει, είπατε το χειρουργήσατε για τη μερική νεφρεκτομή. Για τον έναν εκατοστό όγκο, εγώ προσωπικά θα τον έθετα υπό παρακολούθηση. Δεν θα του έκανα τίποτα. Στον έναν εκατοστό. Πού είναι ο όγκος? Ενδοφυτικός. Να πω και κάτι, Άρη. Ναι. Απλώς ένας πολύ μικρός όγκος κάτω από ένα εκατοστό, κύριε Χατζηχρήστου, για να κάνει κανείς κρυοθεραπεία, θα είναι, ειδικά αν είναι λίγο παχύς ο άρρωστος και έχει περινεφρικό λίπος, θα είναι αρκετά δύσκολο να τον εντοπίσετε. Δεν θα είναι τόσο εύκολο. Και χειρουργικά θα είναι πολύ δύσκολο. Α, καλά, εγώ δεν κάνω τίποτα. Εννοώ σε ποιον από εσάς να μου πείτε ποιος θα μου κάνει. Εγώ νομίζω ότι ένα take home message που πήρα από τα παιδιά, που όντως να τους συγχαρώ, πιστεύω ότι ήταν πολύ ωραία η παρουσίασή τους, γιατί ήταν στηριγμένη πάνω σε μελέτες, ότι σε ένα νέο άνθρωπο συνήθως θα κάνουμε μερική νεφρεκτομή και σε έναν ηλικιωμένο ή σε έναν άνθρωπο που έχει και άλλες παθήσεις θα επιλέξουμε τη λιγότερο το cryo ablation. Αλλά σε ένα νέο άνθρωπο νομίζω ότι θα είμαστε ίσως λίγο πιο πολύ στην μερική νεφρεκτομή. Επίσης, σαν take home σας μπορούμε να πούμε επιπλοκές. Σίγουρα οι επιπλοκές είναι πιο συχνές στην μερική νεφρεκτομή. Διατήρηση νεφρικής λειτουργίας. Τα παιδιά δεν το είπαν τόσο πολύ, αλλά ξέρω ότι το κάνουνε, άσχετα αν δεν το τονίσαν πάρα πολύ, ότι κάνουν πιο πολύ εκλεκτική αυτή τη στιγμή διακοπή της λειτουργίας ή στο ανοιχτό χειρουργείο ούτε καν κλαπάρεται ο μύσχος, βγαίνει ο όγκος, γίνονται οι ραφές, χωρίς να χρειαστεί να κλαπάρουμε πολλές φορές το μύσχος στους μικρούς όγκους. Για την τοπική υποτροπή, εντάξει, τα είπανε, σίγουρα είναι πιο συχνή στα cryo ablation. Και ως προς το ογκολογικό αποτέλεσμα, ίσως μακροπρόθεσμα, στη μερική νεφρεκτομή τα πράγματα είναι πιο επιθετικά, ενώ στα ablation μακροπρόθεσμα φαίνεται μάλλον εγκύτερα στην επέμβαση, μου διαφεύγει ο όρος αυτή τη στιγμή, ίσως είναι πιο συχνά στα ablation. Ο κ. Μητρόπουλος. Εκείνο το οποίο δεν άκουσα καθόλου είναι όταν εισάγουμε κενά δαιμόνια, είναι τελικά ποιος το κάνει. Ποιος εισάγει το κενό δαιμόνιο και πότε αυτό το κενό δαιμόνιο γίνεται κοινό δαιμόνιο. Έτσι, για να παίξω λίγο με τις λέξεις για αυτό το πράγμα. Εκείνο το οποίο έχω σκοπό από εδώ και πέρα στη ζωή μου να προκαλώ όποιον μου λέει κάτι καινούριο, είναι να μου λέει ταυτόχρονα και πόσο καιρό του έχει μάθει να το κάνει, έτσι ώστε να μπορεί να το εισηγηθεί ότι αυτό το πράγμα μπορεί να το κάνει και κάποιος άλλος. Σε αυτό το πράγμα θα ήθελα και από τους δύο κάποιο σχόλιο. Εκεί που στηρίχτηκαν όμως οι εργασίες που παρουσιάσαν όλοι αυτοί που ήσαν συγγραφείς σε όλα αυτά, τουλάχιστον οι περισσότεροι από αυτούς έχουν τεράστια εμπειρία σε όλα αυτά. Αυτό δεν ήθελα να καταλήξω, ότι ουσιαστικά βασιζόμαστε σε κάποιες δουλειές οι οποίες έχουν γίνει από πάρα πολύ συγκεκριμένα κέντρα και μέσα σε αυτά τα κέντρα από πάρα πολύ συγκεκριμένους ανθρώπους. Επομένως, έχεις δίκιο απόλυτο. Το να τα παρουσιάζουμε με τη ζαχαρίτσα από πάνω, εγώ δεν θα ήμουν πάρα πολύ ευτυχής, έτσι ώστε να λέμε, α, δογματικά αυτή είναι η οδηγία προς ναυτιλωμένους. Έτσι, να βάζουμε την διάσταση εκείνη, ότι κύριοι, για να μάθω να κάνω αυτό το πράγμα, χρειάστηκα τόσο χρόνο, χρειάστηκα τόσα περιστατικά και οι επιπλοκές μου είχαν αυτήν την παράσταση, τη γραφική, μειούμενες ή ξέρω εγώ, μένοντας οι ίδιες ή αυξανόμενες με την εμπειρία την οποία αποκτούσα. Μπορώ να πω κάτι. Το πρώτο, επειδή δεν ήταν εδώ, στο virtual patient, το πρώτο πράγμα που ξεκινήσαμε είναι αν η ριζική νεφρεκτομή είναι ένα paper το οποίο δείχνει στο real world πόσοι κάνουν μερική νεφρεκτομή, πόσοι κάνουν ριζική νεφρεκτομή, πόσοι κάνουν ablative. Και ουσιαστικά δείχνει ότι η ριζική νεφρεκτομή υπερχρησιμοποιείται
και χρησιμοποιείται κατά κόρον. Δηλαδή, άλλο τι λέμε εμείς εδώ θα ήταν καλό να κάνουμε. Εδώ δεν ξέρω, Κράιο και Αρέφη, ίσως δεν έχει κάνει. Πολύ λίγοι άνθρωποι έχουν κάνει. Ακόμα και μερικές νεφρεκτομές πιστεύω ότι έχουν κάνει πολύ λίγοι άνθρωποι. Σωστά. Πάντως, γιατί εγώ έχω εδώ πέρα στο σχολείο πάντοτε το ρόλο του διαβόλου. Διονύση, από την άλλη μεριά πρέπει να παραδεχθούμε ότι ακόμα και ότι τι πληροφορίες παίρνουμε από το ιστορικό του ασθενής, που είναι το πρώτο που μαθαίνει ο φοιτητής, πάλι όλα αυτά έχουν γραφεί από ανθρώπους οι οποίοι έχουν δει 10.000 ασθενείς. Δηλαδή, θέλω να πω οτιδήποτε υπάρχει σε βιβλιογραφία είναι από τους πλέον έμπειρους και παρουσιάζεται σε όλα τα επίπεδα. Δεν έχουμε δηλαδή αποτελέσματα παρά μόνο οι μελέτες οι οποίες είναι παρατήρησης σε μεγάλους πληθυσμούς γιατρών, παραδείγματος χάρη κάποιος κύριος και γίνει για τον καρκίνο του προστάτη. Μόνο από τέτοιες μπορούμε να βγάλουμε το τι γίνεται real life. Έτσι να έχουμε λίγο μια... Εγώ δεν το αμφισβήτησα αυτό το πράγμα καθόλου. Ίσα είναι το αμέσως επόμενο βήμα το οποίο πρέπει να, γίνει, να γίνεται για να, μέχρι να πει κανείς ότι αυτό το υιοθετώ με τα δογματισμού μεγάλου και χωρίς αμφισβητήσεις για να το κάνω καθημερινή ιατρική πρακτική. Μέχρι να το κάνω όμως αυτό το πράγμα θα πρέπει κάποιος να με πείσει ότι και ο διπλανός μου, όχι εγώ που πειραματίστηκα μόνο, όχι εγώ που συμμετείχα στην πρώτη κλινική μελέτη που έγινε για αυτή την ιστορία για να αποδείξω την δυνατότητα να το κάνω, τα feasibility studies δηλαδή, αυτό θα πρέπει να έχει και τα επόμενα βήματά του για να μπορώ να το υιοθετήσω με τρόπο δογματικό. Αυτό είναι γεγονός, γιατί πολλές φορές στην προσπάθεια όταν τα βλέπουμε ότι τα κάνουν άλλοι, πάμε και εμείς να τα κάνουμε και τότε αποκτούμε κάποια γνώση και εμπειρία και λέμε «Μπα, δεν μπορεί αυτό, τα αποτελέσματα που μας λένε δεν μου ταιριάζουν, δεν νομίζω ότι μπορούν να βγουν». Θυμάμαι πολύ καλά με τον κύριο Αλιβιζάτο όταν ξεκινήσαμε το θέμα του λέιζερ στον προστάτη. Στην αρχή μας είχαμε πάρει, με είχε πείσει και είχα πάρει με το πρώτο μηχάνημα και τους έλεγα «Ρε παιδιά, αυτό δεν δουλεύει, δεν κάνει δουλειά αυτό το πράγμα». Όχι, εργασίες βγαίναν φοβερές, μετά από το 90 πήγε 120, πήγε 180, άρα σημαίνει ότι το πρώτο δεν δούλευε. Και το καταλάβαμε, άσχετα αν βγαίναν στα πάνελ και μας λέγανε ότι όλα δουλεύουν πάρα πολύ καλά. Άρα πρέπει να το δοκιμάσεις και εσύ, να αποκτήσεις την εμπειρία για να δεις τι από όλα αυτά σου ταιριάζει να κάνεις και να το κάνεις καλύτερα από όλους άλλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να πω ένα μικρό σχόλιο για αυτό που είπε ο κ. Μητρόπουλος. Χωρίς να θέλω να κάνω το δικηγόρο του διαβόλου, κύριε Μητρόπουλε, η αναπαραγωγικότητα των αποτελεσμάτων σίγουρα χρειάζεται. Δεν υπάρχει, δηλαδή, το να κάνουμε κι εγώ και εσείς και ο κ. Αλευζάτος το ίδιο καλό στον άρρωστό μας. Αλλά υπάρχει μια μικρή λεπτομέρεια εάν αυτό τελικά στη ζωή είναι εφικτό. Γιατί δεν είμαστε ίδιοι, είμαστε τρεις διαφορετικοί άνθρωποι. Τι θέλω να πω με αυτό. Η αναπαραγωγικότητα σίγουρα είναι καλό. Αλλά όταν έχουμε και ένα κέντρο το οποίο κάνει πολύ καλά μερικές νεφρεκτομές, αναπαράγει τα αποτελέσματα πολύ καλά και εγώ δεν μπορώ να τα αναπαράγω, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί για να κατηγορήσουμε την τεχνική. Ναι, ξέρω ότι συμφωνούμε απλώς για χάρη της κουβέντας. Ναι, το κατάλαβα. Απλά και μόνο για δεν θα σας πω τίποτα άλλο, να το αφήσω να πέσει σαν μικρή βομβίτσα σε αυτό το πράγμα. Όλα αυτά κρύβουν από πίσω τους τον κίνδυνο της κεντρικοποίησης της ιατρικής. Είναι λοιπόν έτοιμοι κάποιοι άνθρωποι, εγώ συμφωνώ για παράδειγμα με αυτή την ιστορία, να πούνε ότι κοίταξε να δεις, θα κάνεις μόνο εσύ που μπορείς να το κάνεις καλά. Και από εκεί και μετά πώς θα βγάλει το ψωμάκι του άλλου στον αλλού Παπαευαγγέλιο.